Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω καλοϊρκά. Γιατί τα λαλούν καλοϊρκά? Τρώαντα η καλοήρη. Είναι ένα ζυμαρικό που το φτιάχνουν σε ορισμένες περιοχές της Κύπρου, αλλά είναι φανταστικό. Μοιάζει με τη ραβιόλα, απλώς κλείνει διαφορετικά, σαν σκουφί καλογύρου, γι' αυτό και πήρε το όνομα, και η γέμιση είναι με κιμά. Η ζύμη μας, Μιχάλη, είναι ακριβώς η ίδια που κάνουν τετραβιόλες. Ακριβώς η ίδια. Είναι 2 φλιντζάνια αλεύρι χωριάτικο που κάνουν τα ψωμιά. Από σκληρό σιτάρι είναι 300 γραμμάρια. Θέλω μισό κουταλάκι αλάτι, 3 γραμμάρια και 200 ml νερό χλιαρό, είναι περίπου ένα ποτήρι. Προχωρούμε στον κιμά, στην γέμιση του ζυμαρικού μας. Έχω εδώ 200 γραμμάρια κιμά. Εδώ είναι χοιρινός, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και βοδινό και ανάμειχτο. Δίπλο περασμένος όμως, να είναι πολύ λεπτός, διότι είναι μικρά πράγματα και πρέπει να μην έχει μεγάλα κομμάτια. Μπράβο, αυτό. Όπως και ένα μικρό κρεμμυδάκι, είναι περίπου ψιλοκομμένο 40 γραμμάρια, μικρό ψιλοκομμένο, και εδώ έχω και μια κουταλιά 10 ml ελαιόλαδο που θα τα τσιγαρίσω. Και τα μπαχαρικά που θα βάλω στον κιμά μου είναι μισό κουταλάκι πιπέρι, μισό κουταλάκι κανέλα, το αλάτι μου και το αλάτι, η γέμιση θέλει λίγο αλάτι. Εγώ δοκιμάζοντας στο τέλος και εδώ προσθέτω ακόμα λίγο αλάτι, διά ιδιαίτερη γεύση στα καλοϊρκά. Και στο τέλος, Μιχάλη μου, είναι ο μαϊντανός. Ψιλοκομμένος μαϊντανός, είναι 2-3 κουταλιές, είναι 30 γραμμάρια. Επίσης, προηγουμένως, φίλες μου, έχω βράσει κοτόπουλο. Μπορείτε όσο θέλετε κοτόπουλο, αν είσαστε μεγάλη οικογένεια, να βράσετε έναν ολόκληρο κοτόπουλο, εξαρτάται. Εγώ έχω βράσει έναν κομμάτι κοτόπουλο, επήρα το ζουμί και θα το χρησιμοποιήσω για να ψήσω μέσα τις ραβιόλες μου. Τα καλοϊρκά, επειδή μοιάζουν τόσο, συγχύζεσαι. Και συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου, με τη ζύμη. Να βάλω το αλατάκι μου. Άρα βάλεις το αλάτι μέσα στο αλεύρι, ανακατεύεις. Και να ρίχνω λίγο, δεν το ρίχνω με όλο, φίλες μου, πάντα λίγο το πράγμα. Είναι ελαφρά χλιαρό το νερό σου. Ναι. Θα κάνουμε μία ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας, διότι να ανοίξουμε φύλλο με τον πλάστη μας. Χρειάζεσαι και πλάστη. Βέβαια. Όπως και κόπτες. Ναι, θέλουμε και 2 κόπτες. Ένα βασικά, αλλά εγώ έχω πιο μικρό και πιο μεγάλο. Αν δεν έχετε, φίλες μου, κόπτη, μην κολλήσετε για μέ. Μπορείτε με ένα ποτήρι, με κάτι άλλο να τα κόψετε. Ώστε πήραν το όνομα τους μάλλον από το σκούφο του καλόγυρου. Ναι, εγώ βέβαια τα κλείνω διαφορετικά, τα κάνω σαν τορτελίνια, γιατί φαίνονται πιο όμορφα. Αν τα κλείσεις έτσι πολλά, δεν μου αρέσει και τόσο πολλά το σχήμα τους. Ενώ αν τα κλείσω σαν τορτελίνια, είναι πιο εμφανούσιμα, είναι πιο όμορφα. Να σας δείξω για να δείτε και ότι κλείνει καλά ο κιμάς μέσα. Κλείνει καλά ο κιμάς και μηνίσκει στη μέση τρύπα. Και ψήνεται ωραία. Μπράβο, και ψήνονται ωραία. Εγώ έτσι τα κάνω. Θα τα δείτε. Ακριβώς. Εν τούτο που σας λαλώ ότι πιάνουμε μια συνταγή, αλλά προσαρμόζουμε την. Προσπαθούμε να την βελτιώσουμε. Όχι μόνο στις γεύσεις μας. Και να την κάνουμε πιο εύκολη και πιο ωραία. Ναι, να έχει ωραία εμφάνιση. Εγώ διώ πάρα πολύ σημασία στην εμφάνιση. Άμα είναι όμορφο, Μιχάλη μου, όσο και να είναι αποθητικό. Μάλιστα. Δεν είναι καλό το ζυμαράκι μας για να μας ανεί, να μην κολλά. Αρμόζεις την τεχνική να το κόβεις σε κομμάτια και το ξαναζυμώνεις. Ναι. Τέλειωσε τώρα, ζυμώθηκε. Τελειώσε, πρέπει να μείνει λίγη ώρα, μισή ώρα, να ξεκουραστεί για να μπορέσει να το βάλεις σε πλαστικό σακουλάκι. Τώρα έχουμε τα και τούτα. Θα κάνουμε και με τούτα τη δουλειά μας. Τούτα είναι ευκολία. Μάλιστα. Και σεπάζουμε το και αφήνουμε το στην άκρη. Με το λάδι να κοτσινήσω λίγο τούτο και ύστερα να φέρω λίγο το κιμά. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου, να τσιγαρίσουμε την κιμά που θα είναι η γέμιση για τα καλοϊρκά. Έλα, έβαλα, να μην πω το λάδι, έβαλω πολύ λάδι για να μην θέλουν πολύ στραγγίσμα.
διότι να κατεβάσει και ο κοιμάς μας. Πρώτα, τσιγαρίζω έτσι λίγο στην άκρη, λίγο το κρεμμύδι το ψιλοκομμένο. Και μετά να παίρνω λίγο, να φέρνω και τον κοιμά μου και να τα ανακατεύω όλα μαζί. Βλέπεις τον ψιλοκομμένος? Ναι. Τηγανίζουμε λοιπόν τον κοιμά με το κρεμμύδι, να αλλάξει χρώμα ο κοιμάς. Ναι. Σε αυτή τη φάση βάλω και το αλάτι, βοηθά να ανοίξει ο κοιμάς πιο καλά. Προσθέτεις λοιπόν λίγο αλάτι. Και βοηθά κιόλας να ανοίξει και ο κοιμάς πιο ωραία, να μην μείνει έτσι σβόλη. Έχω το έτσι παρατηρημένο. Και θα το γευτείς στο τέλος, αν θέλει ακόμα λίγο αλάτι θα προσθέσεις. Ό,τι θέλει να βάλω. Ήδη άρχισε να σπρίζει, θα μπουν τα μπαχαρικά μας. Ο ζωμός είναι έτοιμος. Ναι. Να το φίλες μου. Έτοιμος ο ζωμός μου με το κοτόπουλο. Ώστε να μην καθυστερούμε. Έχεις αφαιρέσει το κοτόπουλο. Το έχω αφαιρέσει το κοτόπουλο. Αυτό πήρες το ζωμό από το βράσιμο του κοτόπουλου. Έχω το έτοιμο εδώ. Έβαλω πολλά λάθια μέσα. Ναι. Για να μην θέλει και πολλά στραγγίσματα. Έτσι όπως έλεγε να στραγγίσει δεν θα θέλει. Διότι να ψηθεί με το λίπος που έχει ο κοιμάς. Και είναι πιο ευγευστό να ψηθεί και με το λίπος. Ένα λίπος που έφκαλε, μια κουταλιά δεν βάλα όλοι νωρίς. Ναι. Και δεν είναι ωραία που να ψηθεί. Είναι παραδοσιακή κυπριακή συνταγή που οι παλιοί την γνωρίζουν, οι νεότεροι, οι περισσότεροι την αγνοούν. Θα τη μάθουν. Εμείς θέλουμε να την καταγράψουμε για να μείνει και αν είναι δυνατόν να διαδοθεί κιόλας. Μα είναι πολλά ωραίο μηχανή. Μάλιστα, άλλαξε χρώμα. Θα βάλω το πιπεράκι μου, φίλες μου. Εμάς αρέσκουν μας λίγο πικαντικά. Είπαμε, ο καθένας θα βάλει όσα θέλει. Θα μπει και κανελίτσα για να δω και άρωμα. Ανακατεύεις και ο μαϊντανός στο τέλος για να μην μας καεί. Εψήθηκε μια χαρά, χρειάζεται να δοκιμάσω και ένα κομματάκι. Είναι μια χαρά, φίλες μου. Είναι και διπλοπερασμένος, είναι πολλά μικρά κομματάκια. Τέλειωσε ο Μιχάλη. Δίνουμε το πήγε. Πολύ γρήγορα. Και προσθέτω το μαϊντανό μου. Με σβησμένη τη φλόγα. Με σβησμένη τη φωτιά. Για να φύγει τα αρώματα του μέσα, να φύγει τα αρώματα του δυο μου ο μαϊντανός. Έχει που βάλω και δυο μου. Γι' αυτό είναι η γλώσσα σου. Ναι, μπορεί να βάλει και δυο μου, ναι. Και θα το αφήσεις εδώ να πάμε να κάνουμε τα φύλλα. Μιχάλη μου δεν θα το στραγγίξω. Όχι, είναι υγρά. Δεν έχει, άμα το κάνετε έτσι θα θέλετε ούτε καν να το στραγγίξετε και να θέλετε να χρησιμοποιήσετε και σουρωτήρια, να λερώνετε και άλλα σκεύη. Μάλιστα. Και πάμε τώρα. Για τα φύλλα. Ναι, Λίζα, τι καμνείς. Ξεκουράστηκε η ζύμη σου. Ναι, ξεκουράστηκε η ζύμη μου. Κανένα 20 λεπτό. Μισή ώρα, έχει μισή ώρα περίπου και θα την ανοίξω με φύλλο. Εν τω μεταξύ μπορούν να τα ανοίξουν στη Μιχάλη μου και στη μηχανή. Ανανείου φύλλο στενό μακρόν. Ναι, και να τα κόφκουσει, αν βαριούνται τούτη διαδικασία. Λεπτό φύλλο θα ανοίξεις φαντάζομαι, Λεπτό φύλλο. Λεπτό, όχι και πάρα πολύ λεπτό. Αλευρώνουμε το φύλλο. Έτσι. Έτσι. Και φέρνω τον μπροστά μου. Αλεύρι, απαραίτητο. Η γιαγιά μου αν είναι ωραία φύλλα. Ούτε 1 μιλίμετρο από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Είδατε πόσο λεπτό πρέπει να είναι, όχι και πάρα πολλά λεπτό. 1 μιλίμετρο λιγότερο. Τα κόβω, τα βάλω τα σε σακουλάκι Μιχάλη για να μην μου στεχνώνουν. Να τα κόψω όλα. Και το ότι μπαίνει το ένα μπαστάλο, πάλι βοηθά τα να μην στεχνώσουν. Μπράβο, έμαθες ρε παιδί μου. Θέμα λογικής. Εν το είπα εγώ και βρέντο ρε παιδί μου. Θέμα φυσικής. Το φυσικό μου. Άμα έχεις μεγάλη επιφάνεια, θα έχεις μεγάλη εξάτμιση. Εγώ αρνιώτα όλες φίλε μου και μετά κάθομαι με την ησυχία μου διότι λεπτό δουλειά, εγκέντημα βασικά, μάτσι μαγειρική, με νομίζετε ότι είναι καλλιτεχνία. Είναι καλλιτεχνία, Μιχάλη μου, είναι και ψυχοθεραπεία. Και ψυχοθεραπεία και καλλιτεχνία. Δημιουργία. Και η φίλη μου η Στέλλα έτσι λέει, είναι ψυχοθεραπεία. Και οι ξαδέρφες σου. Και οι ξαδέρφες μου, και η ξαδέρφη μου η Αντρούλα στη Παρεκκλησιά. Και η Μαρία στην Ορόκληνη.
Όσοι ασχολούνται, αυτό λες. Και φίλες πολλές από το κανάλι που μας παίρνουν τηλέφωνο και άλλες γράφουν σχόλια, αλλά στο τηλέφωνο μας εκμυστηρεύονται πόσο ωφελήθησαν από την ενασχόλησή τους με τη μαγειρική. Αν ήταν οι κόρες μου, θα να δεις εσύ. Οι εγγονούλες. Οι εγγονούλες μου, εμάς κόρες μου. Ναι, βέβαια. Προτιμώ εγώ στο χέρι, επειδή μου αρέσει κιόλας να ανοίγω το φύλλο και φίλες μου όσο λιγότερα λερώνουμε. Τελικά είναι πιο εύκολο για σένα να τα κάνεις. Για μένα. Όσες δυσκολεύονται φίλες μου να ανοίξουν φύλλο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Να καθυστερήσεις, να βγάλεις μηχανή, να την στερεώσεις. Ναι, τις μηχανές δεν τις πλένουμε που κόβουμε φύλλο, ποτέ με νερό να αγιώνουν. Όσες φορές έτυχε κάποιες να βάλουν νερό να τις ξεπλύνουν, πρέπει να το πω και του τώρα Μιχαλή, δεν βάλεις νερό, τις πλένεις με μια πετσέτα, πάει. Άρα θα ανοίξεις όλα τα φύλλα. Όλα τα φύλλα θα πιάω σακουλάκι τούτο, που είναι, να το ζυμώσω με τούτο μες στην καρδιά του, για να μου μην μαλακώσει. Αν θέλω να μαλακώσει λίγο, ξέρω. Πάει φίλες μου στο σακουλάκι. Και πάμε για το δεύτερο φύλλο. Πάμε για το δεύτερο φύλλο. Αλευρώνουμε πάντα για να ανοίγουμε φύλλα. Εφάστε να αλευρώσετε. Τι λύστη. Και όπου μπροστά, φίλες μου, μπορείτε να το ανοίξετε, αλλά να είναι αλευρωμένο το γουμάρι σας. Και ανοίξει το άμπρα. Και συνεχίζουμε να έχεις ανοίξει όλες τις πιτούλες σου. Και σε έχεις βάλει μέσα στο σακουλάκι και τώρα... Μιχάλη μου βάζουμε που το μισό και εκεί, έτσι. Μάλιστα. Όπως έβαζες και τη γέμιση για τις ραβιόλες. Μπράβο. Μικρούθια πράγματα. Κλείνεις το λοιπόν. Κλείστο. Πατάστο. Σαν ραβιόλα. Σαν ραβιόλα. Και αν το δάμε. Ναι. Βάλω του λίγο νερούι. Κλείω το έτσι δάμε να κλείσει καλά. Και τούτο δάμε Μιχάλη μου που εξέχει λίγο νερούι. Και γυρίζω το έτσι για ομορφιά και να κλείσει κιόλας ωραία. Δε τι όμορφο που είναι. Και καθίσκεις το. Ναι. Έχει που τα κάνουν και διαφορετικά. Ναι. Εσύ βρες εύκολο τον τρόπο. Ναι. Και ασφαλή. Να ψηθεί καλά χωρίς να σου ανοίξει. Ένα πιο καρέκλα να κάτσω, διότι έψιλο δουλειά. Σίγουρα. Έψιλο δουλειά. Κλείουμε τα έτσι όμορφα να κλείσουν γύρω. Μπορούν να τα κάνουν και τετράγωνα. Γίνονται και τετράγωνα. Αλλά εγώ, όπως σας είπα, φίλες μου, τα βραβολικά έτσι. Έχει διάφορα σχέδια που μπορείς να κάνεις για τα τορτελίνια μας τα κυπριακά. Τα καλοϊρκά, όπως είναι γνωστά. Είναι ωραία που κάθομαι στο σακουλάκι τους. Μια πιτούλα λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Φίλες μου, ο άντρας μου θέλει να κάτσω. Βέβαια, τούτη η δουλειά καθιστεί. Της υπομονής. Έτσι, μπράβο. Να φουσκώσουν κιόλας που να ψηθούσουν, α. Τι γίνεται, Λίζα. Μαζευτήκαν κάμποσα καλοϊρκά δαμέ. Μαζευτήκαν καλοϊρκά. Κάμε μοναστήρι δαμέ. Έβαλες μισό κουταλάκι κιμάν, γέμιση. Τελικά χρησιμοποίησες όλα τα υλικά. Όλα τα υλικά έχουν γίνει μπόλικα. Να τις μετρήσουμε όμως καλοϊρκά. για να ξέρουμε πόσα γίνονται. Φτιάξαμε 80 καλοϊρκά από ό,τι βλέπω. Φίλες μου, έτσι θα τα χρησιμοποιήσουμε όλα. Όπως δείχνω και στις ραβιόλες. Έβαλα λίγο αλευράκι. Αυτές θα μπουν στην κατάψυξη. Ναι. Θα βάλω ακόμα λίγες, διότι δεν θα εσκάβουμε όλες. Και θα πάνε στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη. Μόλις παγώσουν, θα τις μεταφέρω σε σακουλάκι. Όπως σας έχω δείξει προηγουμένως. Μέσα σε 1-2 ώρες θα παγώσουν και θα τις βάλουμε στο σακουλάκι μας. Όπως δείχνω εδώ. Όπως είναι έτσι. Άρα δεν θα τα βράσεις τώρα όλα. Η μάνα μου, ποιος είναι να τα φάει τούτα ούλα. Μα με τόσο μικρές ποσότητες θα βάλουμε και στην κατάψυξη. Ναι, είναι πάρα πολλά. Θα γίνουν διότι να φουσκώσουν κιόλας τούτα, να μεγαλώσουν. Βάλαμε το ζώμα να βράζει για να ρίξουμε μέσα τα καλοϊρκά που θα φάμε σήμερα. Προσθέτεις μία κουταλιά ελαιόλαδο. Μια κουταλιά. Τα καλοϊρκά μας πάνε στο ζωμό. Ωραία, όσα θέλουμε βάλουμε. Όσα θέλουμε βάλουμε και τα άλλα θα πάνε στην κατάψυξη. Ναι. Με τρόπο ώστε να μην πιεστούν, να μην χαλάσει το σχήμα τους. Ναι. Άμα παγώσουν, Μιχάλη μου, μην διαφέρει το σχήμα τους. Ναι, όταν φτάσουν και παγώσουν, μετά μπορεί να μπουν και σε πλαστικά σακουλάκια. Η κοτούλα μας είναι χωριάτικη, μια ωραία παχωνή κοτούλα.
Λοιπόν, δεν κολλάνε μεταξύ τους. Δεν κολλούν διότι έχουμε βάλει και λαβάκι. Μια κουταλιά, ελαιόλαδο. Να μπουν έτσι δίπλα-δίπλα, έτσι κολλούσαν τώρα να παγώσουν και θα είναι έτοιμα για την επόμενη φορά. Και μπαίνουν κατάψυξη, Μιχάλη μου. Και 2-3 ώρες είναι έτοιμα, αν και θέλει και πολλά. Και θα τα μεταφέρουμε στο σακουλάκι μας. Εγώ τα βάζω σε σακουλάκια. Όπως οι ραβιόλες που έδειξα. Ναι. Τι γίνεται, Λίζα, τελειώσαμε? Τι ωραία. Στα 8 λεπτά. 8 με 9 λεπτά είναι έτοιμα. Προσθέτεις και λίγο τρίμα μυζήθρας. Ή χαλούμι ή μυζήθρα. Ό,τι θέλουμε. Άντε, Μιχάλη μου. Έτοιμα. Και λίγο ζωμό λοιπόν, όπως μ' αρέσει. Απίθανα. Απίθανα. Ωραία. Φίλοι και φίλες, αυτά είναι τα παραδοσιακά καλοϊκά της Κύπρου. Φτιάξτε τα, απολαύστε τα. Πολλά ωραία, Λίζα. Με κοτόπουλο είναι ό,τι πρέπει. Είναι μια παραδοσιακή συνταγή. Και λίγο ωραίο κοτόπουλο βραστό. Πολύ ωραίο. Στο ζωμό το οποίο τα έβρασες. Και ψήνονται πολλά ώρα. Ναι. Μάξιμου 10 λεπτά. Ναι. Και είναι έτοιμα με το ζουμί τους, απίθανα. Και μπορείτε να τα διατηρήσετε και στην κατάψυξη. Εγώ το έκανα με 7 cm τη διάμετρος του κόπτη μου. Κάποτε τα κόβω και με 6, κάποτε και με 7. Αλλά είναι πιο εύκολο να το τυλίξεις με το 7. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα, φίλες μου. Κάντε την και περιμένω σχόλια σας. Να είστε καλά, να ξανασυναντηθούμε στην επόμενη συνταγή μου. Βεβαίως.